Λοιπόν, πολύ γρήγορο το διάλειμμα με τον αντιδήμαρχο οικονομικών, τον Στάθη τον Κούπα. Το τελευταίο, τέταρτο, θέλω λίγο να το χωρίσουμε, όπως είπα, να μείνουμε λίγο ακόμη στο σύμπαν, αλλά να μιλήσουμε και λίγο για το μέλλον, για τις εκλογές του 23, για το πώς βλέπεις τα πράγματα, ίσως για το πού βλέπεις τον Στάθη τον Κούπα. Παρακαλώ, ναι, ναι. Να πω δύο κουβέντες. Καθαρά αυτοδιοικητική. Ναι, ναι. Με προβληματίζει πολύ, όπως προβληματίζει όλη την κοινωνία, η πανδημία. Χιλιάδες έχουμε κρούσματα κάθε μέρα, εκατοντάδες διασωληνωμένους, δεκάδες νεκρούς. Τι γίνεται, πού πάμε με αυτό. Υπάρχει λοιπόν, διάβασα ένα νούμερο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Πρώτον, οι άνω των 60, είναι 600.000 άνω των 60 ανεμβολίαστοι και είναι 180.000, ίσως και λίγο παραπάνω, άνω των 80 ετών ανεμβολίαστοι. Βεβαίως κάποιοι από αυτούς, ένα μέρος από αυτούς, είναι εκπεπιθήσεως, δεν εμβολιάζονται. Είναι και κάποιοι όμως, κυρίως στις μεγαλύτερες ηλικίες, οι οποίοι φοβούνται. Τι μπορούμε να κάνουμε, πρέπει κάτι να κάνουμε ως κοινωνία, διότι όσο λιγότερους ανεμβολίαστους έχουμε, τόσο λιγότερο κινδυνεύουν τα μέλη της κοινωνίας, κινδυνεύουν οι άνθρωποι. Δεν είναι μεγάλο ποσοστό, αλλά είναι αξιοποιήσιμο. Βέβαια. Τι κάνουμε. Εγώ λοιπόν σκέφτομαι ως αυτοδιοίκηση τι θα μπορούσαμε να κάνουμε και τι θα μπορούσα να προτείνω. Στην αυτοδιοίκηση έχουμε ένα... και... να το προτείνω για να διώξουμε τους φόβους και να ενημερώσουμε καλύτερα αυτούς τους ανθρώπους που από φόβο δεν εμβολιάζονται ή από κακή πληροφόρηση. Εμείς λοιπόν στην αυτοδιοίκηση έχουμε το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι. Αυτό λοιπόν μπορεί να στελεχωθεί ακόμα καλύτερα και να εμπλουτιστεί στη στελέχωσή του με ειδικούς επιστήμονες, ψυχολόγους, κοινωνιολόγους και ειδικούς γιατρούς ή ειδικούς υγειονολόγους. Θα πάμε λοιπόν εμείς της αυτοδιοίκησης οι άνθρωποι πόρτα-πόρτα που ξέρουμε ποιοι είναι οι άνθρωποι οι μεγαλύτερης ηλικίας οι οποίοι φοβούνται το εμβόλιο να χτυπήσουμε την πόρτα να μας ανοίξουν και να έρθουν μετά οι ειδικοί επιστήμονες να τους ενημερώσουν. Πιστεύω θα είναι... Πρόληψη λοιπόν. Περιέγραψε μια πολύ ωραία διαδικασία πρόληψης. Πιστεύω λοιπόν ότι θα είναι συμφέρον για την κοινωνία και θα έχει αποτέλεσμα. Αρκεί να μπούμε στη λογική να το κάνουμε τώρα. Να κάνω μια ερώτηση η οποία είναι δημοσιογραφική, ευλογεί και τα γένια της δημοσιογραφίας, αλλά η κυβέρνηση έχει δείξει ότι ξέρει να αξιοποιεί και τέτοιες μεθόδους. Ο Δήμος, ο εκάστοτε Δήμος ή κεντρικά μέσω της αυτοδιοίκησης, είναι με πρωτοβουλία του εκάστοτε Δήμου. Καμπάνιες μπορεί να δημιουργήσει για να περάσει στους δημότες του μήνυμα. Σαφώς και μπορεί με την έννοια ότι δεν απαγορεύεται. Εγώ αν θέλεις την άποψη μου, καμπάνιες έχει δημιουργήσει και γίνεται καμπάνια κάθε μέρα στις τηλεοράσεις. Και από τον τύπο και από την τηλεόραση λοιπόν. Και την ευθύνη αυτή την έχει και το κεντρικό κράτος. Τι παραπάνω θα μπορούσε να προσθέσει. Το σκέφτηκα. Τι παραπάνω, μόνο. Τι παραπάνω μπορεί να προσθέσει μια καμπάνια σε επίπεδο Δήμου. Αυτό όμως το οποίο πρότεινα πριν από λίγο, έχω την αίσθηση ότι μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικό. Όχι, εγώ και τα δύο προτείνω, δεν και δίνει ρόλο στην αυτοδιοίκηση. Αναλαμβάνει το ρόλο της η αυτοδιοίκηση. Οδηγεί τον ειδικό στο σπίτι. Ανοίγει το σπίτι εκείνο το οποίο έχει το συγκεκριμένο πολίτη. Το θα συγκεκριμένο πήγαινες πολίτη. Με τους επικεφαλείς των άλλων παρατάξεων. Βεβαίως θα πήγαινε ο πρωθυπουργός με τον επικεφαλιστή. Βεβαίως θα πήγαινα. Εδώ είμαστε. Στην αυτοδιοίκηση δεν έχουμε, πριν εξαιρέσω, ναι. Δεν έχουμε τέτοια. Ναι, ναι, okay, γι' αυτό ρωτάω, γιατί εκεί θα ήταν και το πολύ συμπαγές μήνυμα, ότι όλοι οι επικεφαλείς των παρατάξεων, ο Δήμαρχος, ο Αντιδήμαρχος, πόρτα-πόρτα. Βεβαίως θα πήγαινα. Πήγαινα πόρτα-πόρτα με οποιονδήποτε άλλον μαζί. Δεν θέλω να μου απορρίψεις την καμπάνια βέβαια, γιατί είναι κάτι το οποίο σαφώς θα δουλέψει. Εγώ λέω ότι το ένα είναι... Το ένα κατά τη γνώμη μου είναι αποτελεσματικό σε μεγάλο βαθμό, το άλλο όμως ελάχιστα. Μη μετρήσιμο να το πούμε καλύτερα. Και ίσως και μη μετρήσιμο. Ας μη μετρήσουμε την αποτελεσματικότητα που δεν μετριέται. Να κλείσω λοιπόν αυτό το κομμάτι. Καταρχήν θα ήθελα να πούμε και άλλα πράγματα, αλλά ας μην το καθυστερήσουμε και πάρα πολύ σήμερα. Θα ήθελα κάποια στιγμή να πούμε ότι τα χρήματα τα οποία έρχονται από το
από το κράτος είναι τα λεφτά των δημοτών, είναι οι φόροι τους. Είναι δηλαδή χρήματα τα οποία μπορεί να μην είναι αμοιβώς τα δημοτικά τους τέλη, που οι περισσότεροι πολίτες γνωρίζουν ότι πάνε για ηλεκτροφόρο, πάνε και για την καθαριότητα, ενώ λένε «Τάσο ρε αδερφέ, εγώ δεν πληρώνω, γιατί δεν γίνεται αυτό». Υπάρχουν πολίτες οι οποίοι πρέπει να εκπαιδευτούν ότι πληρώνεις για εκείνα. Είναι τέλειο. Τέλος σημαίνει στοχευμένο. Μ' αρέσει το υπόλοιπο κομμάτι όμως. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Το υπόλοιπο κομμάτι όμως είναι και αυτό από χρήματα προς το Υπουργείο, τα οποία μετά δίνει στους Δήμους. Άρα τελικά έχουν εν μέρει δίκιο οι Δημότες να λένε «Εγώ δεν πληρώνω». Σε μια περίπτωση πληρώνουν το Δήμο και στην άλλη πληρώνουν το Υπουργείο Οικονομικών για να τα δίνει στο Δήμο. Ωραία. Θα ήθελα λοιπόν λίγο, και αν γίνεται λίγο γρήγορα, να μου πεις πόσο ήταν το ψηλότερο επίπεδο των πόρων που θυμάσαι να έχουν έρθει στο Δήμο Νέας Μέγνης και πόσο έχει συρρυκνωθεί αυτό. Για να ξέρουμε ότι παίρνουν και λιγότερα λεφτά, έτρεφε. Επειδή εγώ κοιτάω διαχρονικά ναι. τους αριθμούς και τα έσοδα, το έχω πει και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά εκεί το θυμόμαστε 10-20 άνθρωποι. Η καλύτερη χρονιά όσον αφορά το ύψος των κεντρικών αυτοτελών πόρων, που έχετε δίκιο ότι προέρχονται από φορολογικά έσοδα των πολιτών, όλων των πολιτών της χώρας και κατευθύνονται στην αυτοδιοίκηση. Η αυτοδιοίκηση θα μοιράζει στους Δήμους. Ο Δήμο Νέας Μέγνης λοιπόν το μεγαλύτερο ποσό ήταν περίπου 18 εκατομμύρια το 2009. 9 θα λέγαμε. Ναι, ναι. Όχι, ναι, έχεις δίκιο, ήταν 18 και ναι, πάνω, ναι. έτσι. Το 2009, έκτοτε, όπως καταλαβαίνεις, μεσολάβησε η δεκαετία εκείνη που έπεφτε τσεκούρι άσχημα. Και τώρα είμαστε στα περίπου 9, πόσο μου είπες πριν. Είπα, είμαστε 12-300, να αφαιρέσουμε το 1-300 που ήταν έκτακτη λόγω COVID, ναι, ναι. 1-350, δηλαδή είμαστε κάτι λιγότερο από 11, είμαστε 1800. Είμαστε 90% μείωση, έτσι. Ναι. Κάποτε είχαμε και μεγαλύτερη. Ναι, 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 σαφώς, σαφώς. Και κάτι άλλο. Από το 15 και μετά, μέχρι και το 19, ήταν σταθερή η επιχορήγηση. Παρότι τα οικονομικά δεν ήταν και τόσο καλά. Και από το 14 και μετά. Σταθεροποιήθηκε δηλαδή. Ψαλιδισμένη σταθεροποίηση. Σαφώς ψαλιδισμένη, αλλά σταθερή. Δεν είχαμε δηλαδή εκείνες αναταράξεις που συζητάμε στην Επιτροπή Οικονομικών της Σχέδιου ότι υπήρξε, ας πούμε, στην Ισπανία. Υπήρξε ψαλίδισμα άγριο στην αυτοδιοίκηση, στους φόρους της αυτοδιοίκησης. Έτσι. Και κάθε χρόνο δεν ξέρανε οι Δήμοι και οι περιφέρειες ναι, πώς θα τα πάρουν. Αυτή είναι ανησυχία, την είχα και εγώ προ-COVID. Έτσι. Πάρουμε τώρα με τον COVID ή θα μας τα βάλουν αυτά που μας δίνουν παραπάνω, μήπως μας τα βάλουν στις επιχορηγήσεις. Οφείλω να ομολογήσω ότι πάντοτε και ο Γιώργος Κουτελάκης επί δικής του αλλά και εσύ επί Δημαρχία Σταύρου Τζουλάκη, είχατε μία πολύ μεγαλύτερη ανησυχία για το μέλλον από ότι ίσως, δεν θα πω έπρεπε, γιατί δεν είναι κάπου γραμμένο, από ότι αντιλαμβάνεται ένας πολίτης ο οποίος έχει και επιστημονική. Είπαμε και προηγουμένως, δεν ξέρουμε τι θα μας έρθει, δεν ξέρουμε πόσο θα κόψουν τα ΚΑΠ. Ναι, είναι το μέλλον αόρατο, αλλά όπως είπες και εσύ πολύ σωστά, να δώσουμε και στις παλαιότερες δημοτικές και στην τωρινή τα εύσημα στο ότι το Ταμείο του Δήμου, εάν πήγε προς κάποια πλευρά, πήγε στο υπερβολικά φουσκωμένο και όχι στο επικίνδυνα χαμηλό. Αυτό το λέτε εσείς. Εγώ εξήγησα ότι δεν είμαι αυτής της λογικής και δεν θεωρώ ότι έγινε άσχημα που ανέβαινε το Ταμείο του Δήμου. Ο καθένας έχει υποκειμενική άποψη. Λέω, δεν πήγε ποτέ επικίνδυνα χαμηλά πάντως. Και αυτό... Ήταν επικίνδυνα χαμηλά πριν το 2006, το 2005. Ναι, ξεκίνησε πολύ πιο κάτω. Δηλαδή, πολύ ανωδικά ήταν. Ναι, ναι, ναι. Εν πάση περιπτώσει υπήρξε όμως και αυτό... Ναι, ναι, πολύ χαμηλά. Και αυτό οφείλουμε να το ομολογήσουμε πάντως. Τότε αντιπολιτευόμενοι. Σαφώς, σαφώς. Υπήρξε σταδιακά μια αύξηση. Να σκλήσουμε λίγο τους αριθμούς, προσπάθησα να μην την κάνουμε ιδιαίτερα αριθμητική. Πάμε λίγο στο αύριο. Αλλάζει ο εκλογικός νόμος, επιστρέφουμε σχεδόν στον παλαιό τον εκλογικό νόμο. Η παρατάξη στο Δημοτικό Συμβούλιο πλην της παράταξης του Γιώργου του Λαρίση, η οποία έχει συγχωνευτεί μαζί σας και πλέον
δεν υφίσταται, είστε μια παράταξη πολύ πρότυπο. Παραμένουν οι ίδιες νέες μέλη, υπάρχει πολύ ανάποδα, το ΚΟΕ, υπάρχει η στροφή η οποία έχει και πρίσμα του ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχει παράταξη του Γιώργου του Κουτελάκη και η συμπολίτευση. Πού βλέπεις το 23, πώς πηγαίνουμε πολιτικά στη Νέα Σμύρνη και πού βλέπεις και τον εαυτό σου ίσως, εσύ. Καταρχήν να κάνω μια διόρθωση. Λες ότι η παράταξη του Γιώργου Λαρίση είναι ένα με... Ήταν ο νόμος ο οποίος επέτρεπε συμπράξεις των παρατάξεων. Το αν η παράταξη του Γιώργου Λαρίση αισθάνεται και πιστεύει ότι είναι ενσωματωμένη ή όχι, είναι υπάρχουσα παράταξη του Σταύρου. Πώς το ξέρει ο Λαρίσης, θα ρωτήσει. Το τυπικό σκέλος είπα εγώ, όχι το ότι πιστεύει ο καθένας. Όταν κάνεις μια συνεργασία είναι γεγονός ότι υποστηρίζεις και κάποιες θέσεις, αλλιώς δεν την κάνεις. Αλλιώς λες αποχωρώ και διαχωρίζω τη θέση μου για τους άλλους. Β, Γ, Δ, Λ. Το λοιπόν σαν παρατήρηση αρχική πριν ξεκινήσω. Τώρα με ρωτάς τι θα γίνει το 23. Τι βλέπεις, να βοηθήσω και λίγο. Επικαιρότητα και εμείς δημιουργούμε και από μόνη της δημιουργείται. Έχει υπάρξει λοιπόν μια επικαιρότητα η οποία δείχνει ότι θα έχουμε σοβαρές ανακατατάξεις. Ίσως έχουμε σοβαρές ανακατατάξεις γιατί πιθανόν ο Δήμαρχος να μην επιθυμεί άλλο να είναι υποψήφιος. Μεγαλώσαμε όλοι, μεγάλωσες εσύ, μεγάλωσα εγώ, μεγάλωσε και εκείνος. Αν λοιπόν ο Σταύρος Τζουλέκης δεν είναι υποψήφιος, καταλαβαίνουμε ότι θα υπάρξει μια ορφάνεια, η οποία ορφάνεια μπορεί να γεννήσει υγιείς φιλοδοξίες. Δηλαδή οι φιλοδοξίες στην ορφάνεια είναι πάρα πολύ υγιείς. Έχεις φιλοδοξίες καταρχήν. Τώρα τι με ρωτάς, Δημήτρη, ρωτάς έναν άνθρωπο ο οποίος είναι 8 χρόνια αντιδήμαρχος, ο οποίος είναι 25 χρόνια δημοτικός σύμβουλος, ο οποίος ήταν αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης 8 χρόνια. Ρωτάς αν έχω φιλοδοξίες δημάρχου. Χρειάζεται απάντηση. Εγώ θα σου πω ένα πράγμα. Μπορείς εσύ να μου εξασφαλίσεις ότι σε 2-3-5 χρόνια θα έχω την ίδια καλή υγεία που έχω σήμερα, σωάστας φρένας που έχω σήμερα, η διάθεση να δουλεύω πολύ, να διαβάζω πολύ και να καταλαβαίνω. Mm-hmm. Το εξασφαλίζεις κανείς. Εισπράττω λοιπόν ένα ναι υπό προϋποθέσεις οι οποίες είναι πολύ φυσιολογικές. Το είσαι πράξα. Δεν χρειάζεται να το πεις μονολογικά, εισέπραξα αυτό. Πάμε στο αυτό, εντάξει, άφησε τον κόσμο να το εισέπραξε. Εγώ δεν μπορώ να πάω. Τώρα από εκεί πέρα, εσύ είσαι και σεναριολόγος. Και φτιάχνεις και διάφορα σενάρια. Η ζωή θα αποδείξει πώς είναι τα σενάρια. Εγώ θα απαντήσω μόνο ως εξής. Μια και με ρωτάς και δεν θέλω να πω ότι αποφεύγω τη συζήτηση, να πω stop, δεν συζητάω. Λέω μόνο ένα πράγμα. Μην παραγνωρίζετε όλοι ότι ακόμα έχουμε περίπου 2 χρόνια δημοτικής. Και ένα έργο υπάρχει. Κάποια τα οποία είχαμε σχεδιάσει από την αρχή να κάνουμε, δεν τα έχουμε κάνει. Έπεσε και ο COVID. Σε περιπτώσει κάποια από αυτά πρέπει να τα κάνουμε. Να περπατήσει αυτή η πάση. Τι να περιμένουμε λοιπόν. Το έργο που μόλις περιέγραψες. Εγώ θα πω το εξής. Καταλήτης των εξελίξεων ο Σταύρος Τζουλάκης. Ο οποίος Σταύρος Τζουλάκης. Στην αρχή, πριν μπούμε σαν νέα δημοτική αρχή στο Δημοτικό Σύμβουλο, είχε μαζέψει σε μια συγκέντρωση παράταξης, παρουσία 15-20 άτομα. Δήλωσε, χωρίς να ερωτηθεί από πού, ότι η θητεία αυτή είναι η τελευταία του, στο τέλος της θητείας θα... Εγώ λοιπόν, επειδή ξέρω ότι... Έχει υπάρξει και γραπτό σε αυτό, με συγχωρείς που διακόπτω, νομίζω κάπου έχει γραφτεί κιόλας. Δεν είναι μόνο το δήλωσε, υπάρχει και γραπτή δήλωση. Μα το είπε μπροστά σε 15 ανθρώπους. Ναι, υπάρχει και πιο δημόσια. Έχει γραφτεί, δεν έχει γραφτεί. Υπάρχει και πιο δημόσια. Είναι πολύ τον αισθένο και σίγουρα έχει γραφτεί. Υπάρχει και δημόσια. Εγώ λοιπόν, επειδή ξέρω ότι ο Σταύρος, εκτός από ικανός δήμαρχος, είναι και ευφυής άνθρωπος, είναι και έντιμος, είναι και ειλικρινής, είναι και ακέραιος, ο ίδιος θα επιλέξει με ποιο τρόπο θα αποχωρήσει, πότε και πότε θα αποχωρήσει, ο ίδιος θα το. Τώρα, από εκεί και πέρα, όταν θα αποχωρήσει, όπως λες, και όπως έχει πει ο ίδιος, τι θα γίνει με την ομάδα του, τι θα γίνει με την παράταξη, τι γίνεται συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις,
Βγαίνει κάποιος μπροστά, ο οποίος πείθηκε τους άλλους, εν πάση περιπτώσει γίνεται μια αναμέτρηση και προχωράει η παράταξη. Ή διασπάται η παράταξη. Θα γίνει από εκεί πέρα, πώς να το πεις. Όχι, τη στιγμή που περιέγραψες δρόμους οι οποίοι μετά την αποχώρηση του επικεφαλής είναι εκεί. Αυτό συμβαίνει, από την πιο μικρή ομάδα, από έναν πολιτιστικό σύλλογο, από το διοικητικό συμβούλιο ενός πολιτιστικού του συλλόγου, όταν φεύγει ένας καταξιωμένος πρόεδρος μετά από χρόνια, μέχρι τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ. Έχουν αλλάξει πολλές φορές αρχηγούς και προχωρήσαμε. Καλύτερα ή χειρότερα, το κρίνει η ιστορία. Εμείς μέσω της εφημερίδας μας έχουμε προβλέψει και σε κάποιες προβλέψεις. Βεβαίως. Προβλέψεις, επειδή και οι δύο επιστήμονες είμαστε, έχουν και ένα ρίσκο, εκπαιδευμένο ή ανεκπαιδεύτερο. Εγώ νομίζω ότι η δική μας έχει εκπαιδευμένο ρίσκο. Θα έβλεπες τον εαυτό σου σε ένα σχήμα διαφορετικό από το σχήμα στο... Τι πας να εκμεύσεις, αυτό που έχεις γράψει. Όχι, όχι. Όχι απαραίτητα. Θεωρείς ότι αυτό αυτή η παράταξη που... πρέπει να συνεχίσει... Αυτό που έχεις γράψει στην εφημερίδα. Όχι, όχι, όχι. Όχι, Στάθη, όχι. Αυτή η παράταξη μπορεί να συνεχίσει όσο έχει ατόφια υπό κάποιον που και η υγιής επιθυμία σου να είναι υπό σου. Δεν το βλέπω και γραμμένο. Μπορεί να είναι υπό κάποιον άλλον. Εν πάση περιπτώσει, κάποιος από τα σπλάχνα της παράταξης να είναι ο συνεχιστής. Όπως όμως προηγουμένως περιέγραψες, μπορεί αυτή η παράταξη να διασπάσει. Και σε εκείνο το σημείο δεν είναι η διάσπαση και από χαρακτήρα. Έσπασε την παράταξη. Όταν φύγει ο επικεφαλής, γίνονται κινήσεις οι οποίες είναι υγιείς, αναλόγως του πότε γίνονται. Με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν διαφορετικοί συνδυασμοί, είναι τα αποτελέσματα της διάσπασης. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλές ζυμώσεις. Θα βλέπεις λοιπόν τον εαυτό σου σε ένα σχήμα θυμωμένο. Η πολιτική ιστορία έχει δείξει ότι όταν αντικαθίσταται, όταν αποχωρεί για τους α, β, γ, δ λόγους ο ισχυρός επικεφαλής, γίνεται αυτό που προβλέπει ο νόμος και βγαίνει κάποιος μπροστά. Παράταξη προχωράει, το κόμμα προχωράει ή δεν προχωράει τόσο καλά ή λιγότερο καλά. Σημασία έχει ότι η ιστορία δείχνει, η πολιτική ιστορία δείχνει ότι όταν η παράταξη αυτή ή οποιαδήποτε παράταξη έμεινε ενωμένη, διεκδίκησε πάλι με σαφήνεια και με την ίδια ορμή, λιγότερο ίσως συνήθως λιγότερο, αλλά επευλήθη στη συνέχεια. Τα λέει όλα, δεν θέλω να πω παραπάνω, καταλαβαίνομαστε. Όλα τα, τα υπόλοιπα, εντάξει, να ασκήσεις επί χάρτου. Εντάξει, έχουμε ένα παράδειγμα όμως παράταξης της ποιότητας ζωής, η οποία διασπάστηκε. Σε καλό timing, σε κακό timing, διασπάστηκε. Έγινε δύο και ένας από τους δύο βγήκε νικητής, τον μπορούσε να είναι ο άλλος. Βγήκε το ένα τμήμα της. Άρα λοιπόν οι διασπάσεις, και αυτές είναι κάτι το οποίο αν γίνει σε σωστή... Γιατί σου και καλά πρέπει να γίνει διάσπαση. Όχι, δεν εννοώ αυτό, εννοώ ότι και η διάσπαση είναι... Και στην κυβέρνηση έχουμε δει. Ναι, είναι πιθανόν να συμβεί. Είναι πιθανόν. Αλλά γιατί πρέπει να γίνει. Καθόλου. Απλά το σενάριο το οποίο. Η πολιτική ιστορία λέει ότι οι παρατάξεις αυτές οι μεγάλες και οι δυνατές προχωράνε από τη στιγμή που θα μείνουν ενωμένες. Προσπαθούν με όσο το δυνατόν αντικειμενικότερες διεργασίες να πάνε στην επόμενη μέρα. Και αυτό πολλές φορές το εγγυάται και ο ίδιος. Ο επικεφαλής, ο μέχρι τότε επικεφαλής, ο πρόεδρος όπως θέλει. Αν είναι σε ζωή, έτσι, γιατί υπήρξαν και περιπτώσεις που αποχώρησε γιατί πέθανε. Σαφώς. Θα κλείσω την... Εννοώ το Πασόκ τότε με τον Ανδρέα Παπανδρέου. Και πάλι παρότι πέθανε τότε, ο Ανδρέας Παπανδρέου συνεχίστηκε, έγινε η κόντρα, η μεγάλη διαμάχη. Την άλλη μέρα όμως, πρωθυπουργός παρέμεινε ένας από τους υπουργούς του Ανδρέα για τα επόμενα 8 πράγματα. Θα κλείσω την κουβέντα μας όπως την άνοιξα. Την άνοιξα περιγράφοντας τις κινήσεις των δεξιών συνδυασμών στη Νέα Κρίνη. Ξέχασα όμως να δώσω τα τέσσερα στο κέντρο. Ότι πάντοτε ο Σταύρος ο Τζουλάκης ήταν ένας πολύ ισχυρός συνδετικός κρίκος όλων όσων περιέγραψα.
κατά τη διάρκεια χρόνων από το 14. Σύνθεσε και εσένα, σύνθεσε και το Στέφο μέχρι κάποια στιγμή, σύνθεσε και το Λαρίση μέχρι κάποια στιγμή. Ίσως λοιπόν αυτός ο συνδετικός χρήκος, με την αποδοχή από όλους σας, η ευρυμένη ή η απλή, θα πάψει να υπάρχει. Υπάρχει αυτή η ομοιογένεια. Έχει παράταξη. Εκεί λοιπόν μπαίνει κόμμα και όχι τελείο. Είναι ο συνδετικός χρήκος. Ο συνδετικός χρήκος παράταξης του συμπράξεων. Αυτό έδειξε η ιστορία. Και να του δώσουμε και τους πόντους που του αξίζουν, παρόλο που και οι δυο μας αφιλελεύθεροι, ενδεχομένως προσωπικά εγώ να μην χάρηκα και ιδιαίτερα. Ο συνδετικός χρήκος μιας παράταξης να προέρχεται από το χώρο, από πολιτικό χώρο που δεν είμαι εγώ. Παρ' όλα αυτά, χρήκος συνδετικός, σύνδεσε, σύνθεσε και δείξε τη Νέα Σμύρνη και τη δική ακόμη με τα αποτελέσματα που και εσύ μου είπες και τα αριθμητικά και τα αποτελέσματα που βλέπει ο κόσμος, άλλος ευχαριστημένος, άλλος δυσαρεστημένος. Νομίζω ότι οι πολίτες είναι ευχαριστημένοι από την αρχαία του Τσουπάκη. Το μεγαλύτερο ποσό. Τώρα, από εκεί και πέρα, το ότι πάλι να επαναλάβω, το ότι μέλη γενέστε την επόμενη μέρα, οι παρατάξεις δεν χάνονται όταν είναι κατά κανόνα, λέει η πολιτική. Τώρα, αν είναι από το φιλελεύθερο χώρο επικεφάλης ή όχι, αυτό το κρίνουν οι πολίτες. Σαφώς. Και το κρίνει και η πολιτική συγκυρία και το καταλαβαίνουν όλοι τι πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να γίνει. Αν το ακολουθήσουν, θα έχουν πορεία. Συνήθως έχουν πορεία. Συνήθως. Διαφορετικά, εντάξει. Η ζωή προχωράει. Σφίγγα για το 23, λοιπόν, έτσι να κάνουμε και λίγο χιούμορ. Δεν είχα καμία διάθεση να σου πάρω λόγια. Αντιθέτως, με χαροποιεί ιδιαίτερα να προβληματίζεσαι από τα δημοσιεύματά μας και επίσης τα δημοσιεύματά μας να είναι εν ζωή πάνω από 1-1,5 χρόνο και στους μικρούς πολιτικούς κύκλους πράγματι να συζητιούνται, νομίζω και θα το διαψεύσεις αυτό. Συζητιούνται και πολλοί. Υπάρχουν άνθρωποι που με σταματάνε στον δρόμο, παλιοί φίλοι μου, οι οποίοι με ρωτήκαν και κάναν δυο που ήταν στο ψηφοδέλτιό μου το 2006. Ωραία. Στάθη μου λέει, έχεις αποφασίσει. Αυτό και εκείνο και εκείνο. Κατάλαβες τι φωτιές μου έχεις βάλει, έτσι. Ναι. Μας κολακεύει το να βάζουμε τέτοιες πολιτικές φωτιές, γιατί είναι αναπτυξιακές. Παρόλο που νομίζω ότι η δημοσιογραφία πρέπει να σας ακολουθεί, η δική μας δημοσιογραφία, δεν θα σου πω σας ξεπερνάει, επουδενή, γιατί δεν συγκρίνεται, θα σου πω όμως ότι σας προβοκάρει παραγωγικά. Και αν οι προβλέψεις δεν είναι και πολύ λάθος, θα χαρούμε και εμείς κάποια στιγμή το 23 να ευλογήσουμε τα γένια μας για κάτι που αναφέραμε πολύ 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 νωρίτερα. Νομίζω εγώ με αυτό θέλω να... Εγώ νομίζω ότι απάντησα. Ναι, ναι, σαφώς. Και σε αυτό. Σφίγγα, είπαμε. Και απάντησα και στο δέον γενέστε και το τι περιμένω να συμβεί. Φυσικά. Με σεβασμό στην παράταξή σου τα πάντα. Και από πού θα συμβεί. Λοιπόν, δεν θέλω κάτι άλλο. Αν δεν έχεις να προσθέσεις κάτι, εγώ να σε ευχαριστήσω. Σε κράτησα 1 ώρα και 1/4. Μου ήταν πολύ ευχάριστη συζήτηση και θα χαρώ να την ξανακάνουμε κάποια στιγμή. Με το καλό να τελειώσει η διαχειριστική σας χρονιά, γιατί είχαμε πει να την κάνουμε λίγο αργότερα. Και μου είπες, ναι, εντάξει, εν πάση περιπτώσει, να την κάνουμε τώρα. Να εκτελεστεί όλος ο προϋπολογισμός. Τελειώσει ο χρόνος, να έχουμε τους υπολογισμούς. Να δούμε τι ετοιμάζεται για την επόμενη χρονιά προϋπολογιστικά. Γιατί κράτησα ότι πάμε και για έργο και μέσα, μέσα στο Νοέμβριο συζητάμε 12 του μηνός ισολογισμό, τις 29 του μηνός τον προϋπολογισμό. Άρα έχουμε τέτοιες κουβέντες. Είναι και οι δύο από τις πολύ βαριές στιγμές κατά τη διάρκεια του... Ναι, είναι δύο βαριές στιγμές για τον Αντιδήμαρχο Οικονομικό. Και όταν μάλιστα από κάτω έχει πλέον έμπειρους αρχηγούς παρατάξεων. Είναι ακόμα πιο βαρύ, αλλά είναι και ο ίδιος έμπειρος πλέον. Έχουμε και λίγο το θέμα των αναλογιών με τα πρόσωπα, έτσι. Δεν είναι, αν η αντιπολίτευση καταψηφίσει όλοι, έχουμε θεματάκια εκεί πέρα. Τον ισολογισμό, ναι, αλλά ισολογισμός ήθιστε να μην καταψηφίσετε. Τι να καταψηφίσετε. Στον προϋπολογισμό όμως. Τον ισολογισμό δεν μπορείς να τον καταψηφίσεις, διότι υπάρχει έκθεση των εργοτών λογιστών. Να πεις δηλαδή τι, ότι ο εργοτών. Καλά, πολιτικά εκτελεσμένος είναι, αλλά στον προϋπολογισμό νομίζω ότι. Στον προϋπολογισμό, ο προϋπολογισμός είναι η κατεξοχήν βούληση της Δημοτικής Αρχής για την πολιτική της στο έτος που έρχεται. Να δούμε λοιπόν τι ετοιμάζεται για την επόμενη. Εκεί μπορεί να υποθούν πολλά πράγματα και λέγονται πολλά πράγματα.
Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μου. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε. Στάθης Κούπας, αντιδήμαρχος οικονομικών. Την επόμενη Πέμπτη ή Παρασκευή, μάλλον Πέμπτη, με έναν ακόμα εκλεκτό καλεσμένο. Μέχρι τότε, καλό σας βράδυ και καλή συνέχεια.